Yo guys, τι κάνουμε, πως είμαστε Νότριαλ εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο κανάλι. Σε αυτό το κανάλι, σε αυτό το βίντεο, δεύτερο για τη Season 3, θα μιλήσουμε για κάποια πράγματα. Θα μιλήσουμε για τα leaderboards, για τα νέα όπλα, για τους κωδικούς, για τα δώρα που δίνουν κωδικοί και γενικά θα αναφερθούμε για το όλο game, τη φάση που περνάει αυτό το game. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτόν εδώ το φίλο μας. Αυτός εδώ, ο Sensei, και αυτός εδώ, που βρίσκουμε εδώ πέρα, ο Νόσνη, έχουν κάνει ένα μικρό lock-in. Το θέμα είναι όμως ότι οι παίχτες δεν είναι τόσο satisfied, γιατί θέλανε πιο πολλά πράγματα, θέλανε πιο πολλά όπλα, πιο πολλά abilities, πιο πολλά τόνα, πιο πολλά τ' άλλο. Και δεν είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Παρ' όλα αυτά, ας πάμε λίγο στα leaderboards. Από ό,τι ξέρουμε, από οποιοδήποτε μπορεί να το τσεκάρει αυτή τη στιγμή, ο Slingshot Boy δεν είναι πλέον ο νούμερο 1 στις νίκες. Ο Slingshot Boy κάποτε, θυμάστε, εκεί στο Prime του που είχε πάρα πολλές νίκες και είχαν, ξέρω εγώ, όλοι καμιά 1000 διαφορά νίκες. Τώρα όμως ο Roman the Goat πήρε το προβάδισμα και για 113 νομίζω νίκες έχει ανεβεί στην πρώτη θέση στα wins. Παρ' όλα αυτά, πολλοί παίχτες θεωρούν ότι γενικά τα buffs και τα nerfs που πέρασε σήμερα, γενικά το Roblox, δεν είναι πάρα πολύ καλό. Ας δούμε λίγο τα νέα μας. Εκτός από όλα αυτά τα season updates, τα νέα maps, νέα όπλα και το νέο prop bundle, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, και νέα emotes, νέα raps, έχουμε εδώ, παιδιά, το αγαπημένο μου πράγμα. Το sniper έφαγε nerf. Το sniper. Και η relation pattern μόνο είναι της ουρανής, παιδιά. Αυτό το πράγμα γίνεται στα 1001 χρόνια. Το Med έφαγε nerf, το Riot έφαγε nerf, πάλι καλά. Γιατί κάτι εκεί καμπερώνουν, κάτι παιδάκια κάθονται εδώ, κάτι στις γωνίες με το Riot, κοιτάνε από εδώ έτσι, ξέρω εγώ, και τέλος πάντων. Προχωράμε. Λοιπόν, ας κάνουμε λίγο καλό στα fans μου. Θα σας δώσω τα codes που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή. Πολλοί δεν ξέρουν πώς να κάνεις redeem ένα code και θα σας το δείξω πάρα πολύ απλά έτσι αυτή τη στιγμή. Έτσι όπως είμαστε εδώ, πάμε στο shop, εδώ κάτω. Πατάμε πάνω. Και έτσι όπως έχει εδώ bundles, skins, daily keys, θα πατήσετε εδώ που λέει more. Από εδώ μετά θα πάτε σε αυτή την επιλογή που λέει codes. Έτσι θα σκρολάρετε τέρμα κάτω και παρακαλώ γράψτε τους ακολουθούμενους κωδικούς εάν θέλετε να πάρετε κάποια τζάμπα κλειδιά. Ο πρώτος κωδικός είναι το free 173, το οποίο τον έχω πάρει already used. Ο άλλος κωδικός είναι ο community. Κάπως έτσι. Το οποίο δηλίγει. Community 22 νομίζω είναι το σωστό. Already used. Ναι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε Community 22 για να πάρετε ένα πολύ ωραίο limited wrap. Ο επόμενος κωδικός μας είναι Boost, που τον έχω ήδη χρησιμοποιήσει. Ο άλλος κωδικός είναι Bonus, το οποίο τον έχω επίσης χρησιμοποιήσει. Όλα αυτά σε δίνουν κλειδιά. Και Roblox RTC, το οποίο τον έχω ήδη χρησιμοποιήσει. Ελπίζω να είμαι λίγο χρήσιμος, οπότε όποτε βγαίνουν οι κωδικοί θα σας ειδοποιώ. Λοιπόν, πίσω στο κομμάτι μας. Όλα αυτά δίνουν έτσι πολλά καλά πραγματάκια, τα οποία μπορείτε να δείτε. Τώρα, τι γίνεται. Σας έχω δείξει μόλις τώρα και ας πάμε λίγο στα maps. Τα νέα maps, που λιμένε, έλα εδώ μαζί μου. Τα νέα maps είναι, honestly, δεν είναι και τα καλύτερα, αλλά δεν είναι και τα χειρότερα. Ας βάλω εδώ λίγο any maps, hold on. Έλα εδώ. Λοιπόν, όλα αυτά τα maps δεν είναι τόσο καλά. Δηλαδή έχουμε το στούντιο, το μουσείο και το West Ham. Ας πάμε πρώτα με το West Ham. Λοιπόν, όσοι παίζουν PUBG λογικά θα το ξέρουν το game, αλλά ας το δείξουμε λίγο. Λοιπόν, όσοι παίζουν PUBG λογικά θα το ξέρουν το game, αλλά ας το δείξουμε λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111,
Λοιπόν, αυτό έτσι είναι πολύ Wild West το theme, δηλαδή έτσι θυμίζει πολύ καλό πράγμα. Δηλαδή εδώ έχει κάτι εκρηκτικά, ξέρω εγώ, τα οποία απλά κάνουν boom. Δηλαδή αυτό για plays είναι πάρα πολύ καλό. Ή, ξέρω εγώ, μισό λεπτό λίγο. Σε κάνω να μπαν, εγώ θα σε πω XD από το server. Τέλος πάντων, και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο map. Και έτσι όπως είμαστε εδώ. Σκουπί. Βλέπεις, χρησιμοποιείς sniper αυτό το σκουπίδι. Έλα εδώ ρε. Τέλος πάντων, αυτά που λέτε είναι καλούτσικο το map. Ρίσκο. Μπρο. Τέλος πάντων. Ας δούμε το άλλο map. Τέλος πάντων, δεν θα σας δείξω τώρα όλα τα maps. Βασικά, ξέρεις τι, άντε πάμε να τα δείξουμε όλα. Γιατί τον πληρώνω αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν. Μουσείο. Εσύ κανόνισε να με σκοτώσει πάλι, θα πουλήσω. Λοιπόν, το map είναι κάπως έτσι. Και υπάρχει ένα bug σε αυτό το map. Εάν έρθετε εδώ πέρα σε αυτό εδώ το μέρος που είναι η σκάλα. Έτσι όπως είμαστε. Ξέρεις που είναι η σκάλα ρε Ατάλαντε, πίσω σου. Έτσι, έλα. Έτσι όπως είναι εδώ η σκάλα. Είναι λίγο buggy. Δηλαδή, μπρο, τι φάση σκάλα. Hold on. Για ποιο λόγο να γίνεται έτσι. Γιατί, μπρο. Ναι, αλλά για ποιο λόγο να έχουμε αυτήν εδώ τη σκάλα, ενώ έχουμε αυτή τη σκάλα. Για ποιο λόγο να υπάρχει αυτή τη σκάλα, ενώ. Δεν μπρο. Ωραία, και έτσι είναι πάρα πολύ καλό map για να έχει sniper. Τέλος πάντων, κάνε λίγο αγόρι μου. Με ποιο κουμπί κάνεις λίγο. Ρε μπρο, πρέπει να πάμε στα άλλα maps. Τέλος πάντων, με ποιο κουμπί κάτσε, περίμενα να βρω το κουμπί ρε. Ρε φύγε ρε τώρα. Καλά, θα αναγκαστώ να παίξω να βγαίνω τώρα με αυτό το λέγε. Για να... Αυτό ξέρετε γιατί το κάνει, για να βλέπουμε τα map, ναι, σίγουρα. Α, βασικά, ναι. Λοιπόν. Ωραία. Και πάμε να δούμε και το τελευταίο μας map. Έτσι πράγμα. Το οποίο είναι το στούντιο. Είναι έτσι πάρα πολύ καλό map, είναι energizing να το πω έτσι. Περίμενε λίγο να δείξω το map ρε. Δηλαδή έχει καλά μέρη έτσι για να κάνεις cover, ας πούμε, δηλαδή μπαμ. Εκεί μπράβο, τώρα αυτό σου το βάλω εδώ στο. Και έτσι είναι πολύ καλό map. Α, παίξουμε εδώ κανένα round.
Δες τον εδώ. Ωραία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έτσι σε αυτό το τομέα. Τώρα, για ποιο άλλο θέμα να μιλήσουμε? Να μιλήσουμε για το grappling hook και για το spear. Για το grappling hook είπα και για το spear. Ναι, τέλος πάντων, θα μπούμε μόνοι μας. Οκ. Okay. Έλα, βάλε το βαλαρίνο. Βασικά όχι ρε, σκάτεις. Κρόσμπο. Λοιπόν. Τι άλλο να κάνουμε? Λοιπόν. Θα κάνουμε showcase το spear και το grappling hook. Επειδή στο προηγούμενο part δεν τα έκανα τόσο καλά. Το spear από όσοι ξέρουμε, δηλαδή βλέπουμε εκεί είναι ο φίλος μας. Είναι αυτός εδώ ο φιλαράκης μας. Και επειδή έχουμε λευγιές και δεν μπορώ να τον φτάσω από εδώ, τι θα κάνω? Εν τέλει μπορώ να το φτάσω. Θα βάλω εδώ ένα spear. Θα κάτσω έτσι. Και τον σκοτώνω πάνω αυτή. Εγώ τον πέτυχα. Ναι, τέλος πάντων. Δείξαμε νομίζω καλά το spear. Ναι, άσε με όμως λίγο να δείξω και τον grappler hook, σε παρακαλώ. Πού είσαι? Σε χρειάζομαι, γι' αυτό σε πληρώνω. Το grappling hook, από όσοι ξέρουμε, είναι ένα όπλο το οποίο απλά, αν θέλεις, γίνεσαι Spiderman. Και απλά τελειώνεις κάπως έτσι τη φάση. Με τον knife. Λοιπόν, αυτό μπορεί να κάνει το spear. Μπορεί να τραβήξει κάποιον κοντά σας. Κάτσε. Κάτσε να δείξουμε λίγο και τα άλλα πράγματα. Λοιπόν. Γιατί ξόδεψες όλο σου τα spear, bro? Έφαγε disconnect. Πολύ καλό. Τέλος πάντων, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Μην ξεχάσετε like, subscribe, comment στο βίντεο, καμπανάκι και θα τα ξαναπούμε όποτε είναι. Τα λέμε!